Γεια σας! Καλό μήνα! Καλό μήνα, Πασχάλη μου! Τι κάνετε χαρούμενα παιδιά? Καλά είμαστε. Καλά είμαστε. Πώς πάτε? Ο Γενάρης έχει φύγει. Έχει φύγει βέβαια εδώ και μέρες. Είχε κάποιες δυσκολίες ο Γενάρης μέσα. Ναι. Αλλά εντάξει, όλα καλά, ξεκαθαρίσματα είχε πάλι. Ο Γενάρης θυμάσαι που είχαμε πει ότι είναι τελευταία ξεκαθαρίσματα κτλ. Το είχαμε πει, Ναι, είχαμε πει για κλείσιμο κύκλων και τέτοια. Ναι. Μπράβο, ναι. Τώρα ο Φεβρουάριος είναι μια πολύ διαφορετική ενέργεια, μια πιο ανανεωτική ενέργεια, μια πιο αισιόδοξη ενέργεια. Όλους τους ημιτελείς κύκλους που δεν έχουμε ολοκληρώσει, άλλα πράγματα που είχαμε παλιά ξεχασμένα, ας πούμε, για να κάνουμε και τα είχαμε αφήσει στην άκρη. Όλα αυτά επανανεργοποιούνται στο Φεβρουάριο. Δίκιο σε αυτό. Ναι. Ολοκληρώνω κάτι που είχα αφήσει πριν. Μπράβο, Πασχάλη. Ευχαριστώ. έχω fans εδώ πέρα. Βέβαια, έχεις fans. Αυτό περιμένουν κάθε φορά πότε θα ανέβει το βίντεο και μου στέλνουνε. Στα χαρούμενα παιδιά και μου λένε ότι τσεκάρουν και βλέπουν το βίντεο πολλές φορές για να δουν και ότι πέφτω μέσα. Εντάξει. Ενεργειακά λέμε κάποιες κινήσεις για πώς θα κινηθούμε. Εμείς, να πούμε εμείς ότι δεν είμαστε αστρολόγοι. Κάποια πρόβλεψη, κάποια ούτε αστρολόγοι, είμαστε απλά σε πνευματικό επίπεδο. Σε ενεργειακό επίπεδο θα έλεγα εγώ καλύτερα, έτσι όπως αφουγκραζόμαστε τις ενέργειες εσωτερικά και μέσω των θεραπευτικών εργαλείων που εργαζόμαστε και εγώ και η Ήρα, ανάλογα, ο καθένας πώς μιλάει είτε ότι μεταφέρει προς τα έξω. Ακριβώς αυτό είναι τώρα. Είμαστε οι γεφυρωτές του κόσμου και υπάρχουν και παγκόσμιοι γεφυρωτές κόσμου. Ναι, World Bridger. Ναι. Νέος τίτλος, θα γράψω Πασχάλης Κατακόπουλος. World Bridger. Όχι, το έχει στα 13 φεγγάρια των Μάγιας, το έχουν στο ημερολόγιο των Μάγιας, τον γεφυρωτή, ναι, τον κόσμο. Ουσιαστικά αυτό θα συμβόλιζε ο Φεβρουάριος, γιατί μας φέρνει μια πολύ δυναμική ενέργεια, μας φέρνει δράση, να ξεκινήσουμε λοιπόν να ξανακάνουμε, να ολοκληρώσουμε πράγματα, ναι, και πράγματα τα οποία τα είχαμε ξεχάσει ότι ήταν η προτεραιότητά μας ή τα θέλαμε στη ζωή μας, τα έχουμε αφήσει στην άκρη βάσει του μοντέλου επιβίωσης, τέλος πάντων, του μυαλού που δουλεύει και προσπαθεί και μας κλείνει του να κάνουμε αντί του να είμαστε. Του να κάνουμε και του να είμαστε θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο λοιπόν στο Φεβρουάριο, ναι. Και θα δούμε ότι τα θεμέλια που θα βάλουμε τώρα θα μας δείξει και αυτή και η επόμενη χρονιά ξεκάθαρα ποιοι είναι φίλοι και ποιοι είναι εχθροί μας. Δηλαδή όλα αυτά αρχίζουν και βγαίνουν να αποκαλύπτονται πολύ έντονα προς τα έξω. Αντίστοιχα όμως αποκαλύπτεται και το δικό μας δυναμικό. Τα ταλέντα τα οποία είχαμε αφήσει στην άκρη ή που δεν ξέραμε ότι έχουμε και απλά επειδή ήμασταν στο κάνοντας, άρα στο κομμάτι της επιβίωσης λειτουργούσαμε με ένα μοντέλο διαφορετικό από το μοντέλο ψυχής και καρδιάς που ουσιαστικά εμείς υπηρετούμε σαν World Bridgers, γιατί θα φύγουμε σαν κοινωνία τώρα από το κομμάτι του να αναλύω και να υπεραναλύω στο νου για να κάνω κάτι ή στο πόσα λεφτά έχει ο τραπεζικός λογαριασμός, αυτό είμαι και εγώ. Όχι, δεν είσαι αυτό ακριβώς. Οπότε θα κάνουμε λίγο μία αναθεώρηση πραγμάτων με κινητικότητα προς τον αυθεντικό μας εαυτό. Δηλαδή, όσο πάει, κινείται η ανθρωπότητα στην αυθεντικότητα του εαυτού της και να εκφράζει την αλήθεια της μέσα από την καρδιά και όχι μέσα από την ανάλυση που δίνει ο νους. Και ξέρεις τι, σήμερα το πρωί, την ώρα που κάνα ντουζ, σκεφτόμουν ότι ήθελα να πω προς τα έξω στη σελίδα του ότι όλοι μας έχουμε ταλέντα, θεϊκά ταλέντα, αρκεί να συνδεθούμε μαζί τους και να τα αναγνωρίσουμε. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει θεϊκό ταλέντο. Δηλαδή... Και τώρα θα ενεργοποιηθούν. Δηλαδή ο Φεβρουάριος τα βάζει μπρος, βάζει μια πυροδότηση. Μπήκαμε και στο κινέζικο έτος του δράκου, γι' αυτό έβαλε και το δράκο σήμερα, το House of Dragon εδώ, για να θυμηθώ να πω κιόλας για το έτος του δράκου, όπου ουσιαστικά μπαίνουμε σε μια πολύ δυναμική περίοδο, η οποία θα είναι τα επόμενα δηλαδή 2 χρόνια, είναι πολύ σημαντικά για την ανθρωπότητα να αλλάξει επίπεδο και θα αλλάξει επίπεδο, θα αλλάξει δηλαδή τρόπο αντιμετώπισης πραγμάτων
και πώς βλέπει τα πράγματα στην καθημερινότητα και πώς αντιμετωπίζει την καθημερινότητα που ζει ο καθένας. Θα δούμε, δηλαδή θα συμφωνήσουμε ότι αυτή η ενέργεια η οποία υπηρετούσαμε μέχρι τώρα, αυτή η ανάλυση του νου και η εστίαση στο νου και στους φόβους του νου, από το να κοιτούμε την καρδιά, γιατί αυτή είναι που έχει το κλειδί, αν θέλετε, για τα επόμενα χρόνια. Αν λοιπόν θα λέγαμε πού βρίσκεται το κλειδί για να μπορέσω να εξελιχθώ, θα σου έλεγα μέσα στην καρδιά σου. Εκεί βρίσκεται το κλειδί, γι' αυτό και όλα αυτά τα οποία κάνουμε ή εργαζόμαστε σχετίζονται με την καρδιά, γιατί πάμε σε μια πιο πεμπτοδιαστασιακή πραγματικότητα. Η έλξη λοιπόν, το τι έλκουμε στην πραγματικότητά μας, επίσης είναι πολύ σημαντικό και ξεκινάει πολύ έντονα το Φεβρουάριο αυτή η ενέργεια, οπότε θέματα εκδήλωσης θα βλέπουμε θαύματα όσοι εργάζονται όμως με την καρδιά. Οι άλλοι οι οποίοι δεν εργάζονται με την καρδιά μπορεί να βιώσουν αντίστοιχα τον πόνο, το φόβο και όλα τα υπόλοιπα. Πιο έντονο αυτό που έχουν αδούλευτο. Μπράβο, ακριβώς. Αυτό λοιπόν όμως για εκείνους είναι μια ευκαιρία για να το δουλέψουν στο τώρα. Και μπορούν να βρουν βοήθεια, θεραπεία, υπάρχουν πάρα πολλοί θεραπευτές. Εμείς εργαζόμαστε με συγκεκριμένα εργαλεία. Όλα τα εργαλείο σου κάνουν, το θεραπευτή συνδεθείς, ας πούμε. Γιατί βρίσκεσαι εκεί που βρίσκεσαι στην κατάλληλη στιγμή με τον κατάλληλο άνθρωπο για να κάνεις το επόμενο βήμα. Κάθε ένας λοιπόν έρχεται στον δρόμο μας για ένα σκοπό και για ένα λόγο. Χρειάζεται λοιπόν να δούμε ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι υπηρετούν τον ανώτερο σκοπό μας και να τους κρατήσουμε δίπλα μας με μία πιο ανοιχτή καρδιά, με μία πιο, αν θέλεις, με πιο μεγάλο μοίρασμα από ό,τι μέχρι τώρα, έτσι ώστε να ξεδιπλωθεί όλο αυτό. Είναι σαν να θέλουμε να ξεδιπλώσουμε πράγματα, περιμένουν να ξεδιπλωθούν, αλλά περιμένουν και τις συνθήκες για να ξεδιπλωθούν. Οπότε και εμείς όσο κινούμαστε προς αυτές τις συνθήκες, τόσο πιο εύκολα θα έρχεται και η υλοποίηση στην πραγματικότητά μας. Χρειάζεται να βγούμε και από τη ζώνη ασφαλείας, δηλαδή πολύ για να σωστά. μπορούμε να... Είναι ένα από τα βήματα, είναι ένα από τα πρωταρχικά βήματα που χρειάζεται να κάνουμε, να βγούμε από τη ζώνη της ασφαλείας μας, γιατί έτσι λειτουργεί ο νους. Και να δώσουμε μια επιβεβαίωση στο νου ότι αξίζω το καλύτερο και δέχομαι το καλύτερο τώρα στη ζωή μου. Αυτή η δήλωση θα μπορούσε να είναι μια δήλωση για τον Φεβρουάριο, το αξίζω το καλύτερο και δέχομαι το καλύτερο τώρα στη ζωή μου. Για το μήνα αυτό θεωρώ ότι είναι το καλύτερο. Τώρα ας πούμε λίγο θα μας βοηθήσει να κινηθούμε δηλαδή προς αυτά που είπαμε πριν, σαν tips. Τώρα σχετικά με το έτος του δράκου. Τον δράκο τον έχουμε σαν ένα μυθικό πλάσμα, έτσι, όλο το Disney stuff και το Hollywood κτλ. Αν φύγουμε από αυτό, η ενέργεια λοιπόν του δράκου έχει μια πιο αρχετυπική μορφή με την ενέργεια της Αρχαίας Σοφίας. Μας συνδέει με την ενέργεια της Αρχαίας Σοφίας. Έχει πολύ δυναμισμό. Οι δράκοι ήταν αυτοί που όντως υπήρξαν και ηγηθήκανε καταστάσεων. Το ίδιο θα συμβεί και στην ανθρωπότητα, δηλαδή θα βγουν αυτοί οι οποίοι έχουν πολύ πιο δυνατό όραμα για εκδήλωση, το οποίο ευθυγραμμίζεται με το θεϊκό σχέδιο. Οπότε αυτό θα είναι ακόμα πιο έντονο στο να αναλάβουμε νέες εργασίες ή να κάνουμε αυτό που πάντοτε φανταζόμαστε και ποτέ δεν τολμούσαμε να το κάνουμε. Αυτά δηλαδή, τα δύο χρόνια είναι πολύ σημαντικά. Μας στηρίζει. Δηλαδή, ο δράκος είναι τόλμη, ανδρεία, θάρρος. Έτσι, αυτό οπότε... είναι. Έχει και την αορατότητα. Μπορεί να ταξιδεύει και σε άλλες διαστάσεις ο δράκος. Άρα, εντάξει, είναι πολλά. Και έχουμε τον ξύλινο δράκο τώρα σε αυτή τη χρονιά. Δηλαδή. Σχετίζεται με την ενέργεια του ξύλου. Ναι. Έχει σχέση με τη γείωση, με την αγκυροβόληση. Όσο πιο αγκυροβολημένοι είμαστε μες στην καρδιά και προφανώς υγιώνουμε και πράγματα. Ναι. Δηλαδή... Θα μπορούσατε να κάνετε μία ερώτηση στο διαλογισμό σας. Ο δράκος, ο εσωτερικός μου δράκος, έχει πάρει υπνοτικά χάπια και κοιμάται ή είναι η ώρα να ξυπνήσει και να μπει σε δράση. Έτσι λοιπόν θα μπείτε σε δράση και θα λέγαμε, ας πούμε και για το Φεβρουάριο ένα τίτλο άλλο, πέρα από τον γεφυρώτη τον κόσμο που αναλύσαμε πριν ενεργειακά, που συμβαίνει τώρα και βοηθάει και η ενέργεια της γης γι' αυτό πολύ. Θα λέγαμε επίσης ότι είστε έτοιμοι να καβαλήσετε το δικό σας δράκο. Έτσι. Και να ταξιδέψετε.
Τέλειο. Και είναι και ωραίο θέμα για στο διαλογισμό νέο αυτό. κόσμο. Να ξυπνάω τον δράκο μέσα μου. Συνδέομαι βασικά με τον δράκο. Να συνδεθείς. Το κλειδί λοιπόν για να συνδεθούμε με τον εσωτερικό μας δράκο είναι η καρδιά. Αυτή είναι η οποία θα παίξει ρόλο στο νέο κόσμο που έρχεται. Και θάρρος και τόλμη και αυτοπεποίθηση, δηλαδή να τολμήσουμε να κάνουμε τις αλλαγές, να πάμε εκεί που λέει η καρδιά. Και βγαίνουμε από τη ζώνη ασφαλείας μας, Ναι. βγαίνουμε από τον αυτόματο πιλότο, αρχίζουμε να αντιλαμβανόμαστε την αυθεντικότητα του εαυτού μας και λειτουργούμε τα ταλέντα μας. Μα γι' αυτό, επειδή συνδέεσαι με την αυθεντικότητα, τα ταλέντα ξυπνάνε και μπορείς να δράσεις και μπορείς να τα βάλεις μπροστά και να δημιουργήσεις. Επίσης, πολύ μεγάλη δύναμη και ενέργεια δημιουργικότητας έχει ο Φεβρουάριος. Το να δημιουργήσεις, να φτιάξεις πράγματα κτλ. Ναι, αυτά. Πολύ Αυτά ωραία τα ωραία νέα. του Φεβρουαρίου Δυναμικά. και Ωραία, πάμε προς το αισιόδοξα. Μάρτιο, Ναι. με αργότερα μετά, που ουσιαστικά ο Μάρτιος περιμένουμε να γίνει ένα πολύ μεγάλο γεγονός, παγκόσμιο γεγονός που θα αλλάξει λίγο τη ρότα. Θα πούμε όμως το Μάρτιο. Εντάξει, δεν χρειάζεται από τώρα να μείνουμε στην ενέργεια του Μην Φλεβάρι, μην φωνόμαστε. Ναι, φυσικά. Άμα δείτε όμως και οι προηγούμενες χρονιές δράκων, γίνανε πολλές αλλαγές στην ανθρωπότητα, γίνανε κάποιες ουσιαστικές αλλαγές. Εν τω μεταξύ, η γη βρίσκεται σε στάδιο μετενσάρκωσης, έτσι, δηλαδή φεύγει αλλάζει από την αλλάζει, Τρίτη και πάει στην... ναι, Ήδη είναι στην Πέμπτη βασικά. Ναι, αλλά απλά η για να Τρίτη γίνει κρατιέται όλο αυτό. από την συνείδηση όλων αυτών που ακόμα ο δράκος τους κοιμάται μέσα. Έτσι, σωστό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να ευχηθώ ότι καλύτερο για όλα τα χαρούμενα παιδιά που παρακολουθούν εδώ πέρα. Τολμήστε, συνδεθείτε με τα θεϊκά σας ταλέντα, κάντε τις απαραίτητες αλλαγές, γιώστε τα όνειρα και τις επιθυμίες και γίνετε οι γεφυρωτές του κόσμου. Ακριβώς. Αυτό κάνει ο γεφυρωτής του κόσμου, κλείνοντας να πούμε. Αλλάζει, μετουσιώνει το σκοτάδι, τη θλίψη, την ενέργεια αυτή σε φως. Τέλεια. Αυτό κάνει. Φιλιά πολλά. Φιλιά πολλά. Bye.